Εδώ βλέπουμε τη διατροφική ανάλυση. Είναι διατροφική ανάλυση. Ναι, ναι. Θέλω να σας δείξω ένα κουμπί το οποίο θα εξαφανιστεί. Το βλέπετε, αυτό που λέει κάνε εγγραφή. Αυτό το κουμπί εμφανίζεται για λίγο και στις προηγούμενες εφαρμογές και εξαφανίζεται μετά. Αυτό χρησιμοποιείται όταν υπάρχουν κάποια τεχνικά προβλήματα και πάντα σε συνδυασμό με ένα τεχνικό υποστήριξη. Disappear. Εξαφανίζεται. Αυτή η εφαρμογή έχει σχεδιαστεί για να κάνει διεθνή καριέρα. Λοιπόν, και μπορούμε μέχρι στιγμής να τη δούμε στα ελληνικά, όπως την βλέπουμε τώρα, αλλά μπορούμε να τη δούμε και αγγλικά, να τη δούμε και ρώσικα. Ας τη δούμε λοιπόν αγγλικά, γίνεται επανακίνηση. Και γερμανικά πρέπει να φτιάξουμε. Ελληνικά βάλτε καλύτερα. Εμείς θα δουλέψουμε ελληνικά, αλλά θέλω να σας δείξω πώς η εφαρμογή κατευθείαν φορτώθηκε στα αγγλικά, όμως και πίσω από αυτό που βλέπουμε, γιατί εμείς τώρα βλέπουμε την εικόνα της εφαρμογής, αλλά πίσω υπάρχουν οι τροφές, υπάρχουν οι ασθενείς μας, όλη αυτή η διαδικασία τώρα γίνεται αγγλικά και στη συνέχεια θα τη δούμε να γίνεται ρωσικά. Εδώ λοιπόν η εφαρμογή δουλεύει στα ρώσικα. Έτσι. Που σημαίνει ότι τα ονόματα πίσω είναι ρώσικα, οι τροφές πίσω είναι οι ίδιες οι τροφές, αλλά με τη ρωσική τους ονομασία. Και βέβαια, όταν κάποιος δουλέψει την εφαρμογή, θα επιλέξει σε ποια γλώσσα θα τη δουλέψει, γιατί αν περάσετε τον Αριστοτελίδη στα ελληνικά, δεν θα το βρείτε στην αγγλική έκδοση. Δεν θα το βρείτε στη ρώσικη έκδοση. Θα πρέπει να τον ξανατοποθετήσετε στο σύστημα. Έτσι λοιπόν, επιλέγουμε εμείς να δουλέψουμε ελληνικά. Και η εφαρμογή φορτώνεται στα ελληνικά. Από τη στιγμή που έγινε η σύνδεση με τον ίδιο τρόπο όπως είδαμε και προηγούμενα, έχει ανάψει εδώ το λαμπάκι μας, έχουμε προχωρήσει και βλέπουμε την ταυτότητα της μηχανής μας, αυτός είναι ο συριακός αριθμός, και βλέπουμε τον αριθμό από τις άδειες χρήσης που έχουμε για να κάνουμε τις μετρήσεις μας. Άμα πάω να κάνω τώρα έναρξη στις μετρήσεις, θα μου πει καταρχήν ότι το όργανο είναι κλειστό. Θα πρέπει να το ανοίξω. Το άνοιξα και μου δείχνει ότι είναι έτοιμο, είναι ready για να δουλέψει. Πάω να κάνω έναρξη και θα μου πει ότι πρέπει να επιλέξω έναν ασθενή πάνω στο οποίο θα γίνουν οι μετρήσεις. Να επιλέξω λοιπόν ένα άτομο και μετά να πατήσω το στάδιο. Προχωρώ στη διαδικασία επιλογής ατόμου, πατώντας αυτό το κουμπί. Επιλέξτε επιλογή ατόμου. Μου ανοίγει η καρτέλα. Διαλέγω όλα τα άτομα και πάλι εδώ βρίσκω τη βάση δεδομένων με τα φανταστικά άτομα, εκτός από εμένα που είμαι ο πρώτος. Εδώ λοιπόν θα μπορούσαμε να κάνουμε μία νέα εγγραφή, να περάσουμε έναν από εμάς που βρισκόμαστε εδώ, να περάσουμε τα στοιχεία του και να περάσουμε τις τροφές για τις οποίες αυτός ο άνθρωπος έχει προβλήματα ή στις οποίες αυτός ο άνθρωπος νιώθει καλά. Εδώ για χάρη τεστ πέρασε σε μένα ένα πλήθος από τροφές οι οποίες μου προκαλούν επιδείνωση. Στον πίνακα αυτό βλέπω τη συμπεριφορά διατροφής του Αριστοβουλίδη.
Εάν επιλέξω τη Βολάκη Νικολέτα, στον πίνακα αυτό βλέπω τη συμπεριφορά διατροφής της Βολάκη. Δηλαδή, είναι 5 τροφές οι οποίες έχουν αρνητική επίδραση επάνω της και είναι μία τροφή η οποία έχει θετική επίδραση επάνω της. Πώς τοποθετώ αυτές τις τροφές στον πίνακα της συμπεριφοράς ενός ατόμου. Ας επιλέξουμε τη Βολάκη και να πούμε ότι θέλω να βάλω το άγριο ρύζι σαν μια τροφή η οποία της προκαλεί επιδείνωση. Επιλέγω λοιπόν το άγριο ρύζι και πατώ το κουμπί συν. Βλέπω, δεν πάτησα ακόμα το κουμπί συν, ότι έχει μία τροφή η οποία της προκαλεί ευεξία και 5 τροφές οι οποίες της προκαλούν επιδείνωση. Πατώντας λοιπόν αυτό, βλέπω τώρα ότι οι τροφές που προκαλούν επιδείνωση γίνανε 6 και μέσα σε αυτές μπήκε και το άγριο ρύζι. Οι τροφές που προκαλούν επιδείνωση συμβολίζονται με το βέλος που ρίχνει προς τα αριστερά, οι τροφές οι οποίες προκαλούν ευεξία συμβολίζονται με το βέλος που ρίχνει προς τα δεξιά. Εάν στην επιδείνωση ή στην ευεξία αυτή προσθέσουμε ότι το άτομο τη λαχταρά αυτή την τροφή, τότε μπαίνει και το σύμβολο D. Είτε λοιπόν D αρνητικό, D δηλαδή γιατί τη λαχταρά την τροφή αλλά του φέρνει αρνητικά αποτελέσματα, ή D γιατί τη λαχταρά την τροφή και του φέρνει θετικά αποτελέσματα. Έτσι λοιπόν φτιάχνουμε τον πίνακα αυτό. Μέχρι πόσες τροφές μπορώ να βάλω. Μπορώ να βάλω, επιλέγω τον Αριστοβουλίδη και βλέπω ότι έχει βάλει 40 τροφές. Μπορώ να βάλω λοιπόν μέχρι 40 τροφές. Εάν πάω να προσθέσω μία παραπάνω, μου λέει ότι ο μέγιστος αριθμός από τις τροφές που μπορείς να βάλεις σε έναν άνθρωπο που του προκαλούν είτε επιδείνωση είτε καλυτέρευση είναι 40. Αυτός είναι ο μέγιστος αριθμός. Τις τροφές τις επιλέγω είτε από το πλήθος των 300 που γνωρίζει βάση δεδομένων, έτσι, παρουσιάζοντας και τις 300, ή τις προσθέτω μέσα από ομάδες, δηλαδή με πειράζουν τα όσπρια. Μάλιστα, επιλέγω λοιπόν την ομάδα των οσπρίων, η οποία έχει 12 τροφές και πάω να δω ποια όσπρια γνωρίζει το σύστημα. Έτσι λοιπόν, το σύστημα γνωρίζει αυτά τα όσπρια, έτσι. Φακές με επιδείνωση. Πάω να βάλω φακές με επιδείνωση. Δεν μπορείς να βάλεις, γιατί έχει φτάσει 40 Αριστοβουλίδης, πάω στη Βολάκη να βάλω φακές με επιδείνωση. Έτσι λοιπόν έβαλα και τις φακές. Εντάξει. Αυτά είναι από την καταγραφή μας για το άτομο, έτσι, ότι με πειράζει αυτό, με πειράζει εκείνο. Αυτό ακριβώς βγαίνει με τη συζήτηση που γίνεται με το άτομο, τι το πειράζει, τι είναι που το ποθεί αλλά τον πειράζει, τι είναι που του φτιάχνει τη διάθεση, είτε το ποθεί, είτε έτσι απλά του φτιάχνει τη διάθεση. Εδώ λοιπόν βλέπω την ομαδοποίηση. Πόσες ομάδες τροφών έχω. Αυτές είναι οι ομάδες των τροφών, είναι 13. Έχω τα συντηρητικά τροφών, τα ροφήματα, τα συστατικά μαγειρέματος, έτσι που είναι 16. Έχω γαλακτοκομικά, ψάρια, φρούτα κτλ. Αυτές είναι όλες οι ομάδες. Και εδώ έχω τις τροφές που συμπεριλαμβάνει κάθε μία ομάδα. Έτσι λοιπόν διευκολύνομαι. Εάν κάποιος από εσάς έχει την προηγούμενη έκδοση του Δήμητρα, εκεί ήταν υποχρεωμένος να διαλέξει μία από τις 300 τροφές και αυτό δυσκόλευε τον χρήστη. Αυτό, εδώ, συγγνώμη, αυτό εννοείται ότι είναι συνδεδεμένο με το ηλεκτρόδιο της ταινίας, έτσι. Με το ηλεκτρόδιο, όταν έρθει η στιγμή να γίνουν οι μετρήσεις. Τώρα γίνεται η επιλογή. Θα κρατάει το ηλεκτρόδιο όταν θα κάνουμε τις μετρήσεις. Έτσι. Λοιπόν, το λέω πάλι, εάν κάποιος από εσάς έχει προηγούμενη έκδοση του Δήμητρα, τότε... Δεν κυκλοφόρησε αυτό, μόνο πειράματα κάνουμε. Ωραία. Τώρα λοιπόν εδώ πρέπει να πω το εξής, ότι δεν έχει νόημα να βάλετε πολλές τροφές. Αν βάλετε 2, 3, 4,
Θα τα βρει μόνο, Όχι, ναι, πέρα από το ότι θα βρει, αλλά το αντίδοτο, το ίδιο σημαίνει και με τις αλλεργίες. Μπορεί κάποιος να έχει αλλεργίες, να είναι αλλεργικός σε 10 πράγματα που έχουν βρει στις εξετάσεις. Και εσύ έχεις, κοιτάς ποια είναι τα πιο έντονα, τα πεντάρια, λέει παριετάρια. Του παίρνεις την παριετάρια, του παίρνεις και ένα άλλο, ξέρω εγώ, που μπορεί να είναι, γάλα γάτας, ξέρω εγώ, κάτι από γάτα, ξέρω εγώ, ή οτιδήποτε. Βάζεις αυτά και στο αντίδοτο και αυτές οι δύο σοβαρές αλλεργίες θα συμπαρασύρουν και τις άλλες αλλεργίες, τις υπόλοιπες. Οπότε λοιπόν στο τεστ της ανεξίας τροφών, όταν τσεκάρεις ποιες τροφές πειράζουν κάποιον, 5 είναι καλές, ξέρω εγώ. Εντάξει. Μπορείς να βάλουμε τροφές, θα κάνει μέτρηση. Μπορείς να βάλουμε καθόλου τροφές. Θα κάνει, ναι. Θα κάνει μέτρηση. Μπορείς να βάλουμε ποιες τροφές μας επιδεινώνουν, είμαστε... Όμως αν έχεις κάποια τροφή που σε επιδεινώνει, είναι καλό να κάνεις αντίδοτο. Και το ξέρεις δηλαδή. Να το ορίσεις. Έχουμε κάνει πειράματα με τις τροφές, δηλαδή θα μπορούσε κάποιος να έχει, ξέρω εγώ, σε μπουκαλάκια, αλλά είναι δύσκολο αυτό, μπουκαλάκια με δείγματα τροφών και βλέπεις τον άλλον που τον πειράζουν, ξέρω εγώ, όταν παίρνεις στο υλικό κάποιες τροφές, του φτιάχνεις πils από τις τροφές που τον πειράζουν. Επειδή η τροφή μπαίνει μέσα βαθιά στο μεταβολισμό του κυτάρου, αυτό θα κάνει βαθιές αλλαγές στον οργανισμό. Έτσι. Δηλαδή μόνο από το διατροφική παρέμβαση μπορείς να αλλάξεις τη λειτουργία του κυτάρου. Έτσι. Πώς να σας πω, μου έχουν τύχει όλα αυτά τα χρόνια κάποια πολύ θεαματικά αποτελέσματα. Δηλαδή θυμάμαι ακόμα ένα φίλο μου στην Κέρκυρα, ο οποίος ας πούμε δεν μπορούσε να πιει μπύρα γιατί πήγαινε στο νοσοκομείο με αλλεργικό σοκ. Οπότε εκεί που κάναμε χαβαλέ, του λέω θα το λύσουμε το θέμα. Του είπα να φέρει μερικά δείγματα από μπύρες, έφτιαξε ένα κοκτέιλ από αυτές τις μπύρες και του κάνω αντίδοτο. Και από τις μπύρες και του λέω τώρα θα πιεις μία γουλιά, ένα δάχτυλο μπύρας απόψε και ταυτόχρονα θα αρχίσεις να παίρνεις και το αντίδοτο. Λοιπόν, πράγματι, ας πούμε, παίρνει το πρώτο βράδυ ένα δάχτυλο, παίρνει και το αντίδοτο, έπαιρνε και το αντίδοτο κάθε ώρα στην αρχή και μετά την άλλη μέρα 3 φορές τη μέρα. Έρχεται την επόμενη μέρα, δεν είχε πάθει αλλεργικό σοκ. Ωραία, λέω τώρα θα πιούμε 2 δάχτυλα μπύρας. Σε 3-4 μέρες έπινε ολόκληρο ποτήρι χωρίς να του παθαίνει αλλεργικό σοκ. Εννοείται ότι έχει συσχιστεί να πίνει μπύρες. Λοιπόν. Χωρίς να παίρνει πια το αντίδοτο. Χωρίς να παίρνει το αντίδοτο. Το αντίδοτο το παίρναμε προληπτικά για κάνα μήνα. Το δείσαμε να παίρνει και για κάνα μήνα γιατί μετά το ξεχάστηκε, δεν το έπαιρνε. Γιατί έκανε έντονες αντιδράσεις. Έτσι λοιπόν μπορείτε να πειραματιστείτε με άτομα τα οποία έχουν μια δυσανεξία, τους πειράζει ξέρω εγώ κάτι. Μπορείτε να τακτοποιήσετε αυτό που τους πειράζει, να μην τους πειράζει, αλλά δεν είναι μόνο ότι θα γίνουν αλλαγές στο κύτταρο. Γιατί όταν κάποιος τον πειράζει μια τροφή, αυτό γίνεται σε πολλές χημικές αντιδράσεις, έχει αυτό παρέμβαση. Και στην κοιλιοκάκη που λένε ότι δεν γλυτώνει και αυτό. Ναι, μπορείτε να εφαρμόσετε τέτοια. Πάρα πολλά, γιατί δεν σου λένε και στα παιδάκια. Εκεί λατώνει την ένταση των συμπτωμάτων. Έτσι. Λοιπόν, προχωρώντας, πάω να γυρίσω στη φόρμα από την οποία προέρχομαι. Μου λέει ότι ξέρεις, πρέπει να κάνεις είτε ενημέρωση των στοιχείων που έβαλες στο νέο ή ακύρωση για να έρθουν τα στοιχεία που γνώριζα για την κυρία αυτή. Κάνω ενημέρωση, ωραία, οπότε πέρασαν όλα τα στοιχεία που συμπλήρωσαν και επιστροφή. Τώρα τα στοιχεία αυτά βρίσκονται μέσα στα δεδομένα του ανθρώπου που έχω επιλέξει. Έτσι.
Για να προχωρήσω τώρα στην έναρξη, βλέπετε, κάνω να προχωρήσω στην έναρξη, που γνωρίζει το άτομο, και μου λέει να κρατάω τα ηλεκτρόδια για να ξεκινήσει η μέτρηση. Αλλιώς δεν μπορεί να ξεκινήσει τη διαδικασία. Κρατάω τα ηλεκτρόδια για να ξεκινήσει η μέτρηση. Εγώ είχα επιλέξει 6. Τώρα εντάξει, εδώ η μέτρηση είναι λίγο για διδακτικούς λόγους, δεν έχει... Αφορά την κυρία Βουλάκη, αλλά να δούμε τη διαδικασία πώς ολοκληρώνεται. Βγάζει και κάποια δικά του στοιχεία τώρα ο Μανώλης. Δηλαδή, Έχει συγκεκριμένο χρόνο ή μόνο του το περιμένει? το χρόνο το καθορίζει μόνο. Εδώ. Αν τρώτε κάτι συχνά, σας το βγάζει. Δηλαδή, αν τις τελευταίες μέρες έχετε φάει πολλά γλυκά, θα σας βγάλει θέματα γλυκών. Αυτό πάρα πολλές φορές το έχω δει να γίνεται. Γενικά υπάρχει κανόνας ότι δεν πρέπει να τρώτε μια τροφή που την τρώτε κάθε μέρα, θα σας τη βγάλει. Γιατί το σύστημά μας θέλει αλλαγές διατροφικές και δεν πρέπει να τρως μια τροφή συνέχεια. Έχει χρόνο Βέβαια, αποχή υπάρχει... Έχει χρόνο αποχή από αυτές τις τροφές? Αυτό είναι πολύ εξελιγμένο. Δεν μιλάμε για αποχή, μιλάμε ότι θα βγάλεις το αντίδοτό σου και θα τα τρως όλα. Α, και μπορείς να τα τρώσει παραπάνω. Όλα τα άλλα πειράματα που είχαμε κάνει με αποχές, εντάξει, ισχύουν, αλλά είναι... αφού μπορείς να το κάνεις πιο εύκολα. Αρκεί μόνο να πιάσει το ηλεκτρόδιο κανείς να πέσει στο πίεση ή πρέπει να πάρει και πίεση? Θα πάρει pills, θα φτιάξει pills. Φτιάχνοντας τα pills, τα παίρνεις για 1 μήνα και μετά μπορείς να συνεχίσεις να κάνεις, δηλαδή σε ένα δυνάτισμα πρέπει να κάνεις κάθε μήνα, να παίρνεις τα καινούργια σου pills, να το κάνεις μερικές φορές. Ένα pills 3 φορές την ημέρα. Είναι καλό αυτό. Πριν το φαγητό είναι αυτό, Δεν έχει σημασία. δεν έχει σημασία. Λοιπόν, οπότε με αυτόν τον τρόπο ξεμπλοκάρεις μεταβολισμό. Ρωτήσω κάτι, γιατί ήμουν μέσα και με συζητάγαμε κάποια άλλα πράγματα. Μόνο του βγάζει τι τροφές έχουν πρόβλημα? Βγάζει κάποιες τροφές που αυτή την περίοδο χρειάζεται να κάνεις εξισορρόπηση. Υπάρχει περίπτωση κάποιος να του βγάζει συνέχεια γλουτένη. Πρέπει να είδα ότι υπάρχει επιδείνωση ή ξέρω εγώ τι. Περνάς κάποια χαρακτηριστικά από το ιστορικό. Τα χαρακτηριστικά που περάσαμε για τον άνθρωπο που εξετάσαμε είναι αυτά. Ότι δηλαδή το αβοκάντο του κάνει καλό, νιώθει ωραία, αλλά το αγκούρι, ξυλιτόλοι, φακές κτλ. Τα οποία είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 μας είπε ο άνθρωπος αυτός, προφέρεις ότι του προκαλούν δυσανεξία. Εμείς βρήκαμε 28 εδώ από τη μέτρηση. Άμα δεν ξέρει το άτομο από τι τον ενοχλεί. Εάν λοιπόν, συγγνώμη λιγάκι να ολοκληρώσω και θα το πούμε. Εάν λοιπόν από τις τροφές αυτές, από τη λίστα αυτή εγώ θέλω κάποια να την βγάλω, γιατί ο άνθρωπος αυτός διατείνεται ότι τρώει ρεβίθια και νιώθει όμορφα. Έτσι. Λοιπόν, θα πάω στα ρεβίθια, θα επιλέξω τα ρεβίθια, θα πατήσω το μείον και από 28 γίνει 27 τροφές βγήκε. Εάν όμως από αυτές τις τροφές, παρόλα όσα μου έχει πει και παρόλα όσα έβγαλε το σύστημα, θέλω να προσθέσω μερικές ακόμα, τότε μπορώ να πάω στη χειροκίνητη επιλογή. Προσέξτε, τη διαδικασία της χειροκίνητης επιλογής την έχω μέχρι τη στιγμή που θα πάω να του τυπώσω τη λίστα ή να αποθηκεύσω τα δεδομένα. Εάν τυπώσω τη λίστα και μετά, δεν έχω τη διαδικασία να αλλάξω τη λίστα. Λοιπόν, πατώντας χειροκίνητη επιλογή, ναι, θα χρειαστεί σύντομα να αποκτήσουμε άδειες χρήσης, γιατί αυτές μειώθηκαν. Βγαίνουν εδώ οι διατροφικές ομάδες, οι οποίες είναι 13. Θα πάω λοιπόν στα γαλακτοκομικά, θα πατήσω το βέλος και εδώ θα βγουν όλες οι τροφές από τα γαλακτοκομικά.
Για να δούμε λοιπόν εάν η φέτα, εάν το αυγό τον επηρεάζει, το επιλέγω, πατώ το συν και μπήκε και το αυγό εδώ. Ήταν κάτι το οποίο το συζητήσαμε εκ των υστέρων, αφού το πήρα ιστορικό, αφού βγήκαν αυτά, έτσι. Μέχρι τη στιγμή που θα βγάλω τις εκτυπώσεις. Και τώρα θέλω να τυπώσω τη λίστα. Μπορώ λοιπόν να την εκτυπώσω τη λίστα, πατώντας αυτό, μου βγαίνει αυτή η λίστα, αυτή είναι. Εάν πατήσω το σχήμα του εκτυπωτή, αυτή θα πάει στον εκτυπωτή μου, θα τυπωθεί και θα μου την δώσω στο χέρι τη λίστα. Αυτός λοιπόν ο πίνακας τροφών που προκαλούν δυσανεξία για την Νικολέτα Βολάκη. Όμως θα μπορούσα εγώ να αποθηκεύσω με τον ίδιο τρόπο, όπως έκανα και πριν, με το ΖΕΒΣ, με την ίδια διαδικασία, στο φάκελο που βρίσκεται στο Δήμητρα, στον υποφάκελο που λέγεται Therapy, αποθηκεύω τις μετρήσεις αυτές για να μπορώ να τις γνωρίζω σε μια επίσκεψη που θα μου κάνει μετά 1-2 μήνες αυτός ο άνθρωπος να ξέρω τι του είχα δώσει. Να ξαναθυμηθώ λίγο τα πράγματα. Να πω κάτι. Έχω ακόμα, ναι. Αφού λοιπόν έχουν βγει αυτές οι τροφές και αφού τις δίνει και εκτυπωμένες, όμως μπορεί να γίνει αυτόματα τα πύρος που λέμε και να τα πάρει. Αυτό θέλω να σας δείξω. Τώρα λοιπόν μπορώ να προχωρήσω στη διαδικασία να κατασκευάζω το ίαμα ρύθμισης. Το ίαμα ρύθμισης θα βάλω εδώ στο output τα pills, θα πατήσω το ίαμα και ξεκινάει η διαδικασία παρασκευής στο ίαμα ρύθμισης. Εδώ ανάλογα με τις τροφές που έχουμε επιλογή μπαίνουν και μερικά άλλα χαρακτηριστικά τα οποία γνωρίζει ο κύριος. Αυτά γίνεται νομοποιημένα, δηλαδή τώρα γίνεται κάποια νομοποίηση. Ναι, είναι το αντίδοτο. Το ίαμα ρύθμισης. 10.000 αντίδοτο πριν 10.000. Μπορεί να παίρνει κανείς το ίαμα ρύθμισης για τις τροφές ταυτόχρονα με άλλο ίαμα θεραπεία. Μαζί, ταυτόχρονα. Δηλαδή παίρνει το ένα πυρ και μετά το άλλο. Δεν χρειάζεται να υπάρχει χρόνος μεταξύ τους. Γιώργο, εδώ υπάρχει δυνατότητα να μετρήσουμε η δοσολογία των pills. Κοιτάξτε τώρα, η δοσολογία σε ένα τέτοιο σύστημα είναι 3 φορές τη μέρα, εκτός αν έχει κάποιο ειδικό πρόβλημα, όπως αυτός που είπαμε και η μπύρα, μπορεί να το κάνει πιο συχνά. 3 φορές τη μέρα είναι καλά. Επί πόσα? Για ένα μήνα σου λέω. Επί πόσα pills? 30 επί 3,90. Συγγνώμη τώρα. Εγώ έχω στο μυαλό μου, γιατί μετράμε. Εμείς βάζουμε ένα μπιλάκι μέσα, μετράμε αν το κάνει. Βάζουμε το δεύτερο και όταν η βελόνα πάει στην κατάλληλη θέση, μας λέει έχεις 4 μπιλάκια ή 5 μπιλάκια και μετά εγώ ξαναμετράω τα 5 μπιλάκια πόσες φορές την ημέρα θα πρέπει να τα παίρνει αυτός ο ασθενής. Ναι. Καταλάβατε λίγο πώς μετράω. Γι' αυτό Εμείς όλα ρωτάω. αυτά τα χρόνια που κάνουμε τη διαδικασία, το κάνουμε έτσι. Ωραία. Αλλά ίσως υπάρχει μια δυνατότητα εδώ να το συζητήσουμε. Να το εξελίξουμε. Να το συζητήσουμε. Τα νοσοκεντρικά, τις αλλεργίες, ό,τι αφορά τις αλλεργίες, ό,τι αφορά τις ανεξίες κτλ. Εγώ τα δίνω συνήθως 3 φορές την ημέρα και συνήθως βελτιώνεται τα ελαττώνω. Καθαρά ελαττώνω. Σε μια οξία φάση μπορεί να έχουμε πολλές φορές τη μέρα ανάλογα με την ένταση των συμπτωμάτων. Είσαι αλλεργικός στο περνικάκι και σε πιάνει την άνοιξη η όλη διαδικασία. Μπορείς να το παίρνεις περισσότερες φορές τη μέρα. Ένα μπιλάκι δηλαδή. Ναι. Και ολοκληρώθηκε λοιπόν η διαδικασία ρύθμισης του ίαματος. Τώρα μια επόμενη version θα είναι τα αλλεργιογόνα.
Τα οποία βέβαια τώρα και με το θεόφραστος, αν έχεις τις αλλεργίες, τις εξετάσεις των αλλεργιών του γιατρού, μπορείς να κάνεις αντίδοτο. Το είναι υλικό, Ναι. Ψάχνεις τα αλλεργιογόνα, υπάρχουν μέσα στην database. Και να σου λείπει ένα, από τα όσα έχεις να επιλέξεις, βάζεις τα άλλα. Αν και δεν νομίζω ότι λείπει, λίγο παράξενο να λείπει, γιατί έχει πάρα πολλά φυτά, ας πούμε. Ένα ακόμα που έχει αυτή η εφαρμογή είναι το βοήθημα. Τη βοήθεια αυτή, ανάλογα με τη γλώσσα που έχετε επιλέξει, θα σας βγει αυτή η βοήθεια που έχει να κάνει με την εγκατάσταση και με τη λειτουργία. Τι κάνει το καθένα από τα κουμπιά, τι είναι το καθένα από τα φωτάκια και πώς λοιπόν γίνεται η επιλογή και η ενδυνάμωση. Έτσι. Και αυτό βγαίνει στη γλώσσα στην οποία χειρίζεστε τη μηχανή. Έτσι. Από εδώ από τη βοήθεια. Αυτά είχα να πω. Με τον καθαρισμό θα καθαρίσουμε όλες τις λίστες και είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε στην επιλογή ενός νέου ατόμου για να κάνουμε μετρήσεις. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Όντως είναι ένα μαγικό εγχειρίδιο.